Είμαστε όλοι εδώ σήμερα να τιμήσουμε τη γυναικεία ύπαρξη σε όλες τις εκφάνσεις της, δίπλα εδώ στα νερά του μυθικού ποταμού Αχελώου. Τιμούμε τη γυναικεία δύναμη, την ανθεκτικότητα, την αστήρευτη προσφορά. Η Παγκόσμια ημέρα της γυναίκας αποτελεί μια αφορμή για να αναλογιστούμε τον αγώνα που έδωσαν οι γυναίκες για ισότητα και δικαιοσύνη, αλλά και για να γιορτάσουμε τα επιτεύγματά τους σε κάθε τομέα. Από την αρχαιότητα έως σήμερα, οι γυναίκες διαδραμάτισαν κομβικό ρόλο στην εξέλιξη της κοινωνίας μας. Ηγέτιδες, επιστήμονες, καλλιτέχνες, μητέρες, αδερφές, φίλες, οι γυναίκες με πνεύμα αστήρευτο υψώνουν το ανάστημά τους και διεκδικούν ό,τι τους αξίζει. Η φετινή χρονιά φέρνει στο προσκήνιο το θέμα. Μια ισότιμη κοινωνία σε έναν κόσμο που αλλάζει. Η γυναικεία ηγεσία σε όλους τους τομείς, από την πολιτική και την οικονομία έως την κοινωνία και τον πολιτισμό, αποτελεί θεμέλιο λίθο για μια ισότιμη και δίκαιη κοινωνία. Σας καλωσορίζουμε στη σημερινή μας εκδήλωση που συνδιοργανώνουν οι φορείς. Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, Δήμος Μεσολογγίου, Σύλλογος Γυναικών Κατοχής Αλθέα. Παρακαλείται η εντεταλμένη Σύμβουλος Ισότητας Φύλων και Άρσης Κοινωνικών Ανισοτήτων από την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, η κυρία Βούλγαρη Αμαλία, για έναν σύντομο χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλες τις φίλες και φίλους που βρίσκονται εδώ σήμερα και με χαροποιεί ιδιαίτερα το γεγονός ότι βλέπω και πολλούς άντρες ανάμεσά μας, παρόλο που η σημερινή μέρα είναι αφιερωμένη στη γυναίκα, στις γυναίκες του Αχελώου, σε όλες τις γυναίκες, σε όλες εμάς. Θέλω μέσα από την καρδιά μου να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ, όπως επίσης θέλω να ευχαριστήσω και την αξιότιμη καθηγήτρια κυρία Γκασούκα που αποδέχτηκε την πρόσκλησή μου για να μας μιλήσει για ένα θέμα που δυστυχώς είναι πιο επίκαιρο από ποτέ. Πάνω απ' όλα όμως θέλω να ευχαριστήσω το Σύλλογο Γυναικών Κατοχής Αλθέα, έναν δραστήριο σύλλογο με μεγάλη αγάπη και θέληση να αναδείξει τα πολιτιστικά αποθέματα του τόπου σας, και θέλω από εδώ να πω ότι τόσο ο Περιφερειάρχης όσο και εγώ, όσο και όλη η Περιφερειακή Αρχή είμαστε δίπλα σας. Είμαστε δίπλα σε συλλόγους που θέλουν να αναδείξουν τον τόπο τους. Και προσωπικά να μιλήσω για μένα, επειδή είμαι και μοναδική γυναίκα στην περιφέρεια, να ξέρετε ότι υπάρχει μια γυναικεία φωνή και ό,τι χρειάζεστε, τα τηλέφωνά μου είναι ανοιχτά. Σας θέλω όλες και όλους βέβαια δίπλα μου. Θέλω εδώ να πω ότι βλέπω μεγάλη δικτύωση εδώ σήμερα και αυτό με χαροποιεί ιδιαίτερα. Βλέπω μια ενοποίηση συλλόγων, βλέπω συλλόγους από γειτονικούς δήμους, Δήμου Μεσολογγίου, Δήμου Ξηρομέρου και Δήμου Αγρινίου, και είμαι πολύ ικανοποιημένη γιατί μόνο όταν οι γυναίκες είμαστε έτσι όλες μαζί ενωμένες μπορούμε να διεκδικήσουμε ίσες ευκαιρίες τόσο στην οικογένεια, στην εργασία, στην εκπαίδευση αλλά και στην πολιτική. Μόνο έτσι, να ξέρετε, μπορούμε να διαφυλάξουμε τα δικαιώματά μας και να χτίσουμε γερά θεμέλια για τις επόμενες γενιές, για τα παιδιά μας. Θέλω να τονίσω, επειδή είμαι και εντεταλμένη σε θέματα ισότητας φύλων, ότι η ισότητα αποτελεί ένα θεμελιώδες ανθρώπινο δικαίωμα. Είναι συστατικό στοιχείο της δημοκρατίας, της ειρήνης και της δικαιοσύνης. Αποτελεί βασική αρχή του ελληνικού κράτους αλλά και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εξασφαλίζοντας ίσα δικαιώματα και ίσες ευκαιρίες σε όλους τους πολίτες. Τα τελευταία χρόνια έχουν γίνει σημαντικά βήματα, όλοι το γνωρίζετε αυτό, στον αγώνα για την ισότητα, όμως ο δρόμος είναι ακόμα μακρύς και δυστυχώς δύσβατος κάποιες φορές και χρειάζεται πολύ μεγάλη προσπάθεια από ολόκληρη την κοινωνία των πολιτών αλλά και συνεργασία όλων των εμπλεκόμενων φορέων. Όσον αφορά την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, η ενδυνάμωση και η ενθάρρυνση των γυναικών θέλω να ξέρετε ότι αποτελεί βασική μας προτεραιότητα και για το λόγο αυτό εργαζόμαστε προς αυτή την κατεύθυνση και εγώ προσωπικά με όλες τις δράσεις που κάνω. Ήδη έχουμε ξεκινήσει από την προηγούμενη τετραετία. Επισκέφτομαι όλους τους δήμους του νομού. Για το λόγο αυτό έχω κάνει εκδηλώσεις και στην Τριχονίδα για τη γυναίκα της Τριχονίδας, πριν λίγες μέρες και στο Μενίδη για τις γυναίκες του Εμβρακικού, σήμερα εδώ και συνεχίζουμε. Η ενδυνάμωση λοιπόν και η ενθάρρυνση των γυναικών είναι βασική μας προτεραιότητα. Έχουμε δημιουργήσει κόμβους επικοινωνίας τόσο με το Υπουργείο, όσο και με την Γενική Γραμματεία Ισότητας Φύλων και Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, τις Δημοτικές Επιτροπές Ισότητας όλων των Δήμων, όχι μόνο της Ετωλοκαρνανίας, να ξέρετε, γιατί είναι Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, των Δήμων όλης της Δυτικής Ελλάδος, και όλους τους συλλόγους γυναικών, ολόκληρη την κοινωνία των πολιτών. Κάνουμε δράσεις ενημέρωσης και ευαισθητοποίησης σχετικά με τις γυναίκες και τα παιδιά και τα δικαιώματά τους, δίνοντάς τους έτσι το θάρρος να διεκδικούν και πάνω απ' όλα να μιλάνε.
να μιλάνε για οποιαδήποτε μορφή κακοποίησης συμβαίνει είτε στους ίδιους είτε στο περιβάλλον τους. Για το λόγο αυτό θέλω να σας πω ότι στην Ελλάδα υπάρχουν 44 συμβουλευτικά κέντρα, τα οποία είναι στελεχωμένα από ειδικούς νομικούς, ψυχολόγους, κοινωνικούς λειτουργούς, που προσφέρουν δωρεάν στήριξη σε οποιονδήποτε τη χρειαστεί. Ιδιαίτερα στη Δυτική Ελλάδα υπάρχει ένα συμβουλευτικό κέντρο στην Πάτρα, ένα συμβουλευτικό κέντρο στον Πύργο. Υπάρχουν επίσης 19 ξενώνες φιλοξενίας γυναικών σε όλη την Ελλάδα. Από αυτούς, ο ένας βρίσκεται στο Αγρίνιο, εδώ κοντά σας δηλαδή, ο ένας στην Πάτρα, και υπάρχει επίσης και η γραμμή ΣΟΣ στο 15900 που λειτουργεί 24 ώρες το 24ωρο. Επίσης, στη Διεύθυνση Ακαρνανίας, και είμαστε πολύ τυχεροί γι' αυτό, θέλω να πω, υπάρχει το τμήμα ενδοοικογενειακής βίας που αποτελείται από εξειδικευμένο προσωπικό, και τώρα μετά από το περιστατικό αυτό πιστεύω ότι θα ειδικευτούν ακόμη περισσότερο στα θέματα των γυναικοκτονιών, για τα οποία θα μας μιλήσει η αξιότιμη καθηγήτρια. Τελειώνοντας, δεν θέλω να σας καθυστερήσω, θέλω να πω ότι καθένας και κάθε μία από εμάς που βρισκόμαστε εδώ σήμερα, θέλω να ξέρετε ότι έχουμε μεγάλη δύναμη μέσα μας, και ποια είναι να εξαλείψουμε τα φαινόμενα αυτά της έμφυλης βίας. Πώς? Να μάθουμε στα παιδιά μας, στις κόρες και στους γιους μας, να σέβονται και να αγαπούν το άλλο φύλο. Όμως πρέπει και στα σχολεία να διδάσκουμε πως πρέπει να καταργήσουμε τα στερεότυπα που υπάρχουν όλα αυτά τα χρόνια και ενθαρρύνουν τη βία, γιατί μόνο έτσι όλοι μαζί, όλες και όλοι μαζί, θα αγωνιστούμε για μια κοινωνία ισότητας και κοινωνικής δικαιοσύνης, ώστε η Παγκόσμια Μέρα της Γυναίκας να μην τιμάται μόνο την 8η Μάρτη, αλλά κάθε μέρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας εδώ σήμερα. Και εμείς σας ευχαριστούμε θερμά, κυρία Βούλγαρη. Εκ μέρους του Δήμου Μεσολογγίου, χαιρετισμό θα κάνει η Πρόεδρος Δημοτικής Επιτροπής Ισότητας, κυρία Καλλιρόη Αγγελή Μπαρώνου. Κυρία Βούλγαρη, σύμβολη ισότητας φύλων και άρσης κοινωνικών ανισοτήτων. Κυρία Βάσια Κασούκα, Πρόεδρο του Συλλόγου Γυναικών Κατοχής. Κυρία Μέρη Κασούκα, καθηγήτρια και εισηγήτρια της εκδήλωσης. Κυρία Χαρίτου, συντονίστρια της σημερινής εκδήλωσης. Κυρίες και κύριοι, θέλω κι εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω στη σημερινή εκδήλωση που τιτλοφορείται «Γυναίκες του Αχελώου» και να ευχαριστήσω όλες τις συμμετέχουσες και όλους τους συμμετέχοντες που δίνουν σήμερα το παρόν, αλλά κυρίως το παρούσα εδώ. Πραγματοποιούμε την εκδήλωση αυτή σήμερα η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας, ο Δήμος Ιερής Πόλης Μεσολογγίου και ο Σύλλογος Γυναικών στην Αλθέα, με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα γυναίκας, η οποία γιορτάστηκε προμηνός περίπου. Ταυτόχρονα όμως, πραγματοποιούμε αυτή την εκδήλωση κάτω από την βαριά σκιά μιας ακόμη γυναικοκτονίας. Κάτω από τη βαριά σκιά που πέφτει πάνω όλων μας, εξαιτίας ενός ιδεχθούς εγκλήματος που σκιάζει την ίδια μας την κοινωνία. Αναφέρομαι φυσικά στην 28χρονη κοπέλα στους Αγίους Αναργύρους, η οποία προλίγων ημερών βρήκε το θάνατο από την κόψη του μαχαιριού ενός αρρωστημένου ανθρώπου, ενός τέρατος στην πραγματικότητα, ενός τέρατος που τόλμησε να ξεστομίσει, εάν δεν την έχω εγώ, δεν θα την έχει κανένας. Γιατί για κάποια αρρωστημένα μυαλά, και δυστυχώς είναι πολλά αυτά, η γυναίκα δεν είναι άνθρωπος, είναι αντικείμενο, είναι πράγμα, το οποίο μπορείς να κατέχεις. Είναι κάτι που μπορεί να σου ανήκει. Και αν κινδυνεύεις να το χάσεις, τότε μπορείς κάλλιστα και να το σκοτώσεις, για να μην πέσει στα χέρια κάποιου άλλου. Είναι η πρώτη γυναικοκτονία στην Ελλάδα? Δυστυχώς όχι.
Και πολύ φοβάμαι ότι αν δεν αλλάξουν άμεσα και δραστικά απαρχαιωμένες και απάνθρωπες αντιλήψεις, δεν θα είναι και η τελευταία. Δεν θέλω να κάνω έναν απολογισμό τέτοιων φόνων που έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας. Θα μιλήσει γι' αυτά η Μέρη Κασούκα. Άλλωστε, είναι πολύ ψυχοφθόρο να πράξω κάτι τέτοιο και είμαι απόλυτα βέβαιη ότι όλοι και όλες σας θυμόμαστε πλήστες τέτοιες περιπτώσεις. Πολλές φορές έχουμε ακούσει να λένε, στην περίπτωση μιας γυναικοκτονίας, ότι έφταιγε εκείνη. Έφταιγε το θύμα που δολοφονήθηκε. Γιατί δεν έφευγε, ρωτάνε κάποιοι. Γιατί δεν πήγαινα στην αστυνομία, προσθέτουν κάποιοι άλλοι. Η 28χρονη Κυριακή τα έκανε όμως όλα αυτά. Και έφυγε από την κακοποιητική σχέση που βίωνε και στην αστυνομία πήγε και κατήγγειλε το πρώην σύντροφό της για τη βίαιη συμπεριφορά του. Το αποτέλεσμα όμως, λες και ήταν προδιαγεγραμμένο. Ο θάνατος από τις απανωτές πισόπλατες μαχαιριές ενός υπάνθρωπου. Εκείνη έτρεχε να ξεφύγει, να γλιτώσει τη ζωή της και εκείνος την κυνηγούσε και την μαχαίρωνε. Ενημερώθηκα τις προάλλες από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι οι αστυνομικοί δεν ανταποκρίθηκαν στην έκκληση της κοπέλας για βοήθεια και απομακρύθηκαν βέβαια από τις θέσεις τους. Είναι το ελάχιστο. Γιατί έπρεπε να φτάσουμε όμως εκεί? Γιατί έπρεπε μια γυναίκα να δολοφονηθεί σχεδόν μπροστά από ένα αστυνομικό φρουρό, έξω από ένα αστυνομικό τμήμα? Γιατί έπρεπε νωρίτερα να ακούσει εκείνο το κατάπτυστο? Το περιπολικό δεν είναι ταξί, κυρία μου. Γιατί? Πολλά γιατί. Αναπάντητα όλα. Φοβάμαι. Γιατί, δίχως να θέλω να τσουβαλιάσω τους πάντες και τα πάντα, όση ευθύνη έχει ο δολοφόνος, αλιτόση έχουμε και εμείς ως κοινωνία και οι αστυνομικοί εκείνοι που δεν μπόρεσαν να ανταποκριθούν στα στοιχειώδη καθήκοντά τους. Δεν ξέρω αν μπορούμε να μπούμε στα μυαλά των γύρων μας των ενδυνάμει δολοφόνων. Ξέρω όμως με βεβαιότητα ότι ως κοινωνία και μπορούμε και πρέπει να αλλάξουμε. Οι γυναίκες σήμερα καλούνται να συμμετέχουν ισότιμα με τους άνδρες στα οικογενειακά βάρη και υποχρεώσεις. Να ανταποκριθούν σε πολλαπλούς ρόλους, μητέρας και συζύγου, επαγγελματία και νοικοκυράς ταυτόχρονα, δίχως όμως να διαθέτουν την αυτονόητη ασφάλεια του να μπορούν να περπατήσουν στο δρόμο αμέριμνες. Δίχως να είναι βέβαιες κάθε φορά που βγαίνουν από το σπίτι τους, αν θα επιστρέψουν σοές πίσω σε αυτό. Αντιλήψεις και πρακτικές του παρελθόντος που προσπάθησαν να κρατήσουν τη γυναίκα σχεδόν εκτός κοινωνίας, υποχείριο, δέσμια, ελεγχόμενη, δυστυχώς επιβιώνουν ως τις μέρες μας. Ας τα κόψουμε αυτά τα δεσμά, λοιπόν. Ας πάψει επιτέλους ο φαύλος κύκλος των κακοποιήσεων και των γυναικοκτονιών. Όπλο μας, η ενημέρωση και η εμψύχωση όλων των γυναικών και όλης της κοινωνίας. Αρκετό? Ίσως όχι. Για να σταματήσουμε να αφήνουμε κεριά και λουλούδια σε σημεία που έχουν δολοφονηθεί γυναίκες. Ίσως να χρειαζόμαστε και τη βοήθεια των κατάλληλων νομικών εργαλείων.
Μεγάλη συζήτηση που πρέπει όμως κάποια στιγμή να γίνει. Φίλες και φίλοι, για όσους και όσες δεν το γνωρίζετε, θα ήθελα να σας ενημερώσω πως συγκροτήθηκε η νέα Επιτροπή Ισότητας του Δήμου Μισολογγίου, η οποία είναι αποφασισμένη να εργαστεί με συνέπεια και αποτελεσματικότητα, προκειμένου να εντοπίσει τα προβλήματα που συνδέονται με το φύλο, τις ανισότητες και τις διακρίσεις, κατά των γυναικών και των κοριτσιών, που δυστυχώς και στην περιοχή μας δεν είναι λίγες, και να εργαστεί και να προσπαθήσει να τα αναδείξει, αλλά και να συνδράμει στη λύση τους. Πολύ σύντομα θα καταρτήσει το σχέδιο δράσης της, το οποίο και θα γνωστοποιήσει και ευελπιστεί πως με τη βοήθεια της περιφέρειας, του Δήμου και των γυναικείων φορέων του τόπου μας, θα μπορέσει να το υλοποιήσει με επιτυχία. Η σημερινή εκδήλωση εντάσσεται στην προσπάθεια ενημέρωσης, ευαισθητοποίησης και εμψύχωσης, και θέλω για άλλη μια φορά να ευχαριστήσω την οργανωτική ομάδα, καθώς και την συντοπίτησά μας, καθηγήτρια κυρία Μέρη Γκασούκα, που θα μας κάνει την τιμή να μας μιλήσει για ένα δυστυχώς τόσο τραγικό όσο και επίκαιρο θέμα. Κυρία Κασούκα, γνωρίζω ότι κατάγεστε από την κατοχή. Εύχομαι ειλικρινά στην επόμενη επίσκεψή σας εδώ να έχουμε πιο ευχάριστα θέματα να συζητήσουμε. Σε μια εκδήλωση άλλου είδους. Σας ευχαριστώ όλες και όλους. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κυρία Αγγελή. Ο Δήμαρχος της Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου χαιρετίζει τη σημερινή μας εκδήλωση, αλλά λόγω μιας σημαντικής έκτακτης συνάντησης με έκτακτο Δημοτικό Συμβούλιο δεν τα κατάφερε να είναι εδώ. Θα προσπαθήσει όμως και αν προλάβει θα έρθει κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης. Σειρά έχει η οικοδέσποινα, η κυρία Βάσια Γκασούκα, πρόεδρος του Συλλόγου Γυναικών Κατοχής Αλθέα, για το δικό της χαιρετισμό. Κυρίες και κύριοι, καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την ευγενική σας παρουσία εδώ μια τόσο σημαντική ημέρα. Τη σημερινή ημέρα το μυαλό, η σκέψη μας, το ενδιαφέρον μας στρέφεται στις γυναίκες κάθε ηλικίας, κάθε χώρας, βιωτικού επίπεδου, εκπαίδευσης, θρησκευμάτων ή γλώσσας, καθώς η προσφορά τους είναι αδιαμφισβήτητη στο βάθος του χρόνου. Ως γυναίκα μεγαλωμένη σε χωριό του Αχελώου, αξιοσέβαστο, θα είναι να αναφερθούμε στις γυναίκες του παρελθόντος, που από γενιά σε γενιά μας πέρασαν ιδανικά και αξίες. Οι γυναίκες στο χωριό ήταν οι πιο σκληρά εργαζόμενες εκείνη την εποχή. Μετήχαν σχεδόν σε όλες τις δουλειές του σπιτιού. Χωρίς να είναι δούλοι, εξαρτιόνταν απόλυτα από τον άντρα της. Δούλευε πάντα μαζί τους σε όλες τις δουλειές. Τα κορίτσια θεωρούνταν ξένα, αφού θα παντρευόταν και θα έφευγαν. Δεν θεωρούνταν παιδιά, αλλά απλώς κορίτσια. 2 παιδιά και 1 κορίτσι, έτσι έλεγαν. Στη γέννα των αγοριών υπήρχε έκδηλη χαρά μέσα στο σπίτι, ενώ αντίθετα όταν αυτό ήταν κορίτσι, επικρατούσε κατήφια. Το σύντροφό της δεν τον διάλεγε, αλλά της τον διάλεγαν οι γονείς. Στεκόνταν όρθια, προσδοκώντας ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά της. Δεν λύγιζε, ήταν η θεμέλιος κολόνα του σπιτιού. Δούλευε στα χωράφια, οργάνωνε το χωράφι, έσκαβε, έσπερνε, σκάλιζε, πότιζε, θέριζε, αλώνιζε και το σούρουπο κουβαλούσε ξύλα για τη γάστρα ή το φούρνο. Μετήχε ενεργά στο σκάψιμο, στο σκάλο, στο τρίγο του αμπελιού, αλλά και στο πάτημα των σταμφυλιών. Κουβαλούσε τη βαρέλα με το νερό από τη βρύση, πήγαινε τάλεσμα στο μήλο. Δούλευε στις δουλειές του σπιτιού, ζύμωνε το ψωμί, έφτιαχνε πίτες. Έπλαινε στο σκαφίδι, έβαζε μπουγάδα, πήγαινε τις φλοκάτες και τις κουβέρτες στη ρεματιά να τις πλύνει. Μαγείρευε με ξύλα στο τζάκι και φρόντιζε να μην λείπει τίποτα από τα παιδιά της.
έκανε την καθημερινή λάντρα του σπιτιού. Γινόταν βοσκός όταν οι ανάγκες το απαιτούσαν. Έπαιρνε μέρος στο άρμεγμα, στράγγιζε το γάλα και έπιζε το τυρί. Έπαιρνε μέρος στο κούρο. Έπλαινε τα μαλλιά των γιδοπροβάτων, τα έξανε, τα λανάριζε, τα έγνεθε, τα ήφαινε στον αργαλιό. Προπάντων ήταν η μάνα, η σύζυγος, είχε το αποκλειστικό προνόμιο στην περιποίηση και στη διατροφή των παιδιών μέχρι να ξεπεταχθούν. Αλλά η μάνα του χωριού, όπως και κάθε μάνα, από τη στιγμή που φέρνει στον κόσμο τα παιδιά της, πέρα από τη φροντίδα για την υγεία ανάπτυξή τους, πασχίζει να εμπνευσεί και να διδάξει αξίες και ιδανικά. Η μάνα εκείνης της εποχής δίδασκε στα παιδιά της να ακολουθούν τους κανόνες της τοπικής κοινωνίας. Τους μεταβίβαζε τις αξίες και τα πολιτιστικά αγαθά, στη συνεργασία και στην αλληλοβοήθεια. Τα μάθαινε τις αρετές της αλήθειας, της φιλανθρωπίας, της φιλοξενίας, της φιλοπατρίας για την αγάπη για το χωριό. Τα παρακινούσε να υπακούν τους μεγαλύτερους και να σέβονται. Τα προτείνε να μάθουν γράμματα για να γίνουν υπεύθυνοι ανθρώποι, να αντιμετωπίζουν κινδύνους, να αγαπούν τον τόπο που γεννήθηκαν, την πατρίδα, την ιστορία και τις παραδόσεις. Ο ρόλος της γυναίκας είχε σίγουρα αναβαθμιστεί τις τελευταίες δεκαετίες. Ωστόσο, επικρατούν φαινόμενα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Γι' αυτό θα πρέπει να σταθούμε πλάι στη γυναίκα και να αντισταθούμε στα περιστατικά βίας εναντίον των γυναικών. Η βία δεν θα σταματήσει όσο κλείνουμε τα μάτια και τα στόματα. Χρειαζόμαστε δυνατές φωνές και αλληλεγγύη. Η θυματοποίηση ξεκινά από τη σιωπή. Ιδιαίτερα θα ήθελα να ευχαριστήσω την προσπάθεια όσων ανθρώπων συμμετείχαν και εργάστηκαν σε αυτή την εκδήλωση. Την Περιφέρεια και ειδικά την κυρία Μαλία Βούλγαρη, τον Δήμο Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, την κυρία Μέρη Γκασούκα για την παρουσία της στην εκδήλωσή μας, τους τοπικούς παραγωγούς που ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμά μας και τα μέλη του συλλόγου μας που συμμετείχαν με οποιαδήποτε τρόπο στην εκδήλωση. Χαιρόμαστε που γύρω μας έχουμε άτομα που δουλεύουν με μεράκι, κέφι και συνεργασία. Τέλος, θα ήθελα να καλωσορίσω όσους συμμετείχαν πρώτη φορά στις εκδηλώσεις μας και ήταν στο πλάι μας. Σας ευχαριστώ θερμά. Και εμείς σας ευχαριστούμε, κυρία Γκατσούκα. Τη σημερινή μας εκδήλωση τιμούν με την παρουσία τους ο Σεβασμιότητας Πατέρ Αναστάσιος, ο πρώην Αντιπρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων, κύριος Βαρεμένος Γιώργος, η Πρόεδρος της Δημοτικής Κοινότητας Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, κυρία Διαμαντοπούλου Έφη, ο Πρόεδρος Κατοχής Γεώργιος Πλαστήρας, η Πρόεδρος Τοπικής Κοινότητας Νεοχωρίου, κυρία Κασιανή Παπαδημητρίου, ο Πρόεδρος της Δημοτικής Επιχείρησης ΔΕΙΑΜ Μεσολογγίου, κύριος Γεράσιμος Πρασάς, η Πρόεδρος Δημοτικής Επιτροπής Ισότητας Δήμου Ξηρομέρου, κυρία Τσόμπου, φορείς της τοπικής κοινωνίας, μέλη συλλογικοτήτων, ενεργοί πολίτες και εθελοντές. Παρευρίσκονται μαζί μας σήμερα. Αξιότιμη κυρία Γκασούκα, σας ευχαριστούμε που λάβατε υπόψη την πρόσκλησή μας και είστε εδώ σήμερα. Πιστεύουμε ειλικρινά ότι η παρουσία σας θα συμβάλλει στην επιτυχία της εκδήλωσής μας και αναμένουμε με ενδιαφέρον την εισήγησή σας. Πιο επίκαιρη από ποτέ, με την τραγική σύμπτωση του φόνου της νεαρής μας συμπατριώτισσας μπροστά στο αστυνομικό τμήμα. Η κυρία Μαρία Γκασούκα είναι ομότιμη καθηγήτρια λαογραφίας και φύλου του Πανεπιστημίου Αιγαίου και πρώην Αντιπρόεδρος του Εθνικού Κέντρου Δημόσιας Διοίκησης και Αυτοδιοίκησης, Διευθύντρια του Ινστιτούτου Επιμόρφωσης. Είναι συγγραφέας 23 βιβλίων στο πεδίο του φύλου και του πολιτισμού. Έχει δημοσιεύσει πλήθος σχετικών επιστημονικών άρθρων στην ελληνική και αγγλική γλώσσα, ενώ κείμενά της έχουν μεταφραστεί στα τουρκικά και τα ισπανικά. Έχει σχεδιάσει, υλοποιήσει και αξιολογήσει σημαντικό αριθμό έμφυλων ευρωπαϊκών προγραμμάτων και κοινοτικών πρωτοβουλειών. Είναι συντάκτρια του Εθνικού Σχεδίου Δράσης για την Ισότητα των Φύλων 2007-2013 της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι η συγγραφέας, μαζί με την καθηγήτρια Μαριάνθη Γεωργαλίδου, των οδηγών χρήσης μη σεξιστικής γλώσσας στα δημόσια έγγραφα της Ελλάδας και της Κύπρου.
Υπήρξε πρόεδρος της Ομάδας Εργασίας του Υπουργείου Εσωτερικών για τη διαμόρφωση του Σχεδίου Νόμου για την Ουσιαστική Ισότητα. Είναι πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής του Παρατηρητηρίου Ισότητας Κύπρου, καθώς και εξωτερική συνεργάτηρα του ΕΓΕ. Είναι πρώην πρόεδρος της Επιτροπής Ισότητας του Πανεπιστημίου Αιγαίου και σήμερα επίτιμο μέλος της. Είναι μέλος της πρωτοβουλίας κατά των γυναικοκτονιών και του Δικτύου Γυναικών Συγγραφέων κατά της έμφυλης βίας και των γυναικοκτονιών «Η Φωνή της». Θα ήθελα να σας παρακαλέσω να με θυμάστε με την τελευταία μου ιδιότητα ως μέλος της πρωτοβουλίας κατά των γυναικοκτονιών και του Δικτύου Γυναικών Συγγραφέων κατά της έμφυλης βίας και των γυναικοκτονιών. Όλα τα άλλα φαίνονται μικρά και ασήμαντα μπροστά σε αυτά που συμβαίνουν σήμερα. Να ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη χαρά μου, νομίζω το καταλαβαίνετε όλες και όλοι. Πολλές και πολλοί από εσάς ξέρετε την αγάπη που έχω για τον τόπο μου. Τον τόπο που η οικογένειά μου έχει υπηρετήσει με αίμα και δάκρυα. Αλλά φανταζόμουν ότι μια τέτοια εκδήλωση, στην οποία θα ερχόμουν να μιλήσω, θα ήταν μια εκδήλωση που θα μιλούσε για τις γυναίκες δημιουργούς, για τις γυναίκες ετωλοακαρνανίας, για τις γυναίκες ως φορείς του λαϊκού πολιτισμού, αλλά βλέπετε η ζωή και η πραγματικότητα μας ξεπερνάει. Ξεπερνάει και τις καλύτερες διαθέσεις. Είναι τρομακτική η συγκυρία, είναι ανατριχιαστική η σύμπτωση του να οργανώσουμε μια τέτοια εκδήλωση η οποία επιβεβαιώνει την αναγκαιότητά της, και δεν είναι πρώτη φορά που με την Αμαλία Βούλγαρη κάνουμε εκδηλώσεις για τη βία κατά των γυναικών, ιδιαίτερα στο Μεσολόγγι, αλλά αυτή τη φορά ήταν πραγματικά μια τραγική σύμπτωση. Και Καλλιρόη μου, δεν είναι τέρας ο Φωνιάς, δεν είναι τρελός, δεν είναι ψυχασθενής. Πατριάρχης είναι, διαπαιδαγωγήθηκε έτσι, μεγάλωσε έτσι και εξελίχθηκε έτσι, και αυτό θα προσπαθήσω να εξηγήσω. Φίλες και φίλοι, οι πατριαρχικές κοινωνίες, και η Ελλάδα δεν είναι η μόνη πατριαρχική κοινωνία, όλες οι γνωστές κοινωνίες στον κόσμο είναι πατριαρχικές στον ένα ή στον άλλο βαθμό, χαρακτηρίζονται από τη βία. Συνθετικά συστατικά της βίας είναι η εξουσία και η ανισότητα. Η δομική βία είναι ένα είδος εγγενούς βίας μες στις κοινωνίες, έχει συχνά σαν στόχο τις γυναίκες και συντηρείται μέσω της κοινωνικοποίησης των φύλων, του τρόπου δηλαδή που μεγαλώνουμε, του τρόπου που εσωτερικεύουμε τις κοινωνικές αξίες, την ηθική που είναι διαφορετική για τους άντρες, διαφορετική για τις γυναίκες, τη δημιουργία προκαταλήψεων και στερεοτύπων που συνδέονται με το φύλο και βέβαια και μιας συνεχούς απειλής βίας. Δεν υπάρχει εδώ μέσα καμία γυναίκα που δεν έχει ακούσει «κάτσε καλά για θα σου κόψω τα πόδια», «φύλαγε την παρθενιά σου», «πρόσεχε μη σε δω με κανένα θα σε τσακίσω», όλες εδώ μέσα. Καλό μία που δεν το έχει ακούσει, με πρώτη εμένα. Άρα λοιπόν όλα αυτά θέτουν τις γυναίκες σε κατώτερη θέση και επηρεάζουν τις κινήσεις και τις ενέργειές τους σε όλα τα επίπεδα. Η βία, με δύο λόγια, νοείται ως κοινωνική εκμετάλλευση και άνηση ευκαιρία, άρα και άνηση πρόσβαση στις ευκαιρίες ζωής. Στοιχεία τα οποία εντάσσονται στην κυρίαρχη κοινωνική τάξη πραγμάτων. Η βία κατά των γυναικών, φίλες και φίλοι, αποτελεί ιστορικό φαινόμενο μοναδικής αντοχής και διαμορφώνει τις προϋποθέσεις για την κοινωνική υποταγή τους. Κατά συνέπεια,
συνιστά παραβίαση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Καταλάβετε το. Έχουμε καθημερινά εμείς, μέσα στις οικογένειές μας, μέσα στα σπίτια μας, παραβιάζουμε στοιχειώδη ανθρώπινα δικαιώματα. Και βέβαια αποτελεί κορυφαία μορφή διάκρισης κατά των γυναικών. Κατά συνέπεια, πρόκειται για φαινόμενο που συνδέεται με το φύλο τους, ένα φαινόμενο διαταξικό, το συναντάμε από τα πιο φτωχά κοινωνικά στρώματα μέχρι τα πιο πλούσια, και βέβαια βαθιά πολιτισμικό, γιατί είναι ο πολιτισμός μας, αυτός ο μακραίωνος, σπουδαίος και μοναδικός, που επιτρέπει να όχι μόνο να υπάρχει, αλλά να διευρύνεται και να εμπλουτίζεται όλη αυτή η βία. Συμπεριλαμβάνει όλες τις πράξεις βίας που συνδέονται με το φύλο και οι οποίες προκαλούν ή ενδέχεται να προκαλέσουν σε γυναίκες και κορίτσια σωματική, σεξουαλική, ψυχολογική, οικονομική βλάβη και οδύνη. Συμπεριλαμβάνει ακόμα και απειλές για τέτοιες πράξεις. Τον εξαναγκασμό ή την αυθαίρετη στέρηση ελευθερίας. Κάτσε μέσα, δεν βγαίνεις έξω. Με την καλύτερη των προθέσεων, αλλά οι περισσότερες από εμάς ενηλικιωθήκαμε με εγκλισμό, λιγότερο ή μεγαλύτερο. Αυθαίρετη στέρηση ελευθερίας, και οι βίαιες αυτές ενέργειες ασκούνται στο πλαίσιο τόσο της δημόσιας όσο και της ιδιωτικής ζωής. Φίλες και φίλοι, οι γυναίκες και τα κορίτσια, ξέρετε, επηρεάζονται βαθιά από τις μισογίνικες, σωματικές, σεξουαλικές και ψυχολογικές συμπεριφορές που βιώνουν, οι οποίες μπορεί να οδηγήσουν σε τραυματισμό και ακροτηριασμό, ανεπιθύμητες εγκυμοσύνες και ανασφαλείς αμβλώσεις, σεξουαλικά μεταδιδόμενες λοιμώξεις, κατάθλιψη, άγχος, χαμηλή αυτοεκτίμηση. Δεν τα λέω εγώ, Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας τα λέει. Χαμηλή αυτοεκτίμηση, χρόνιο πόνο, διαταραχές ύπνου, ενώ δεν είναι σπάνιο να καταλήξει σε γυναικοκτονία. Αυτού του είδους η βία δεν επηρεάζει μόνο τα παιδιά, ξέρετε. Το κέντρο, μόνο τα θύματα. Το κέντρο ερευνών της Φλωρεντίας έχει καταγράψει έναν απίστευτο αριθμό τύπων γυναικοκτονιών. Προσπάθησε να τις περιλάβει όλες, αλλά εγκατέλειψε την προσπάθεια, γιατί κάθε 3 και λίγο εμφανιζόταν ένας τύπος βίας κατά των γυναικών που δεν τον είχε προβλέψει. Ποιος ή ποια θα είχε προβλέψει αυτό που συνέβη στην Ελλάδα πριν από λίγα χρόνια, όταν ένας άντρας έκοψε με πριόνι τα χέρια και τα πόδια της συντρόφισσάς του. Συνέβη και δεν αντιδράσαμε. Έτσι λοιπόν αυτή η βία επηρεάζει βεβαίως παιδιά και οικογένειες και την κοινωνία ολόκληρη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση λέει ότι η βία σε βάρος των γυναικών αποτελεί παλιά μάστιγα της κοινωνίας και κατάφορη παραβίαση των βασικών δικαιωμάτων του ανθρώπου. Δυστυχώς πρόκειται για φαινόμενο διαδεδομένο σε όλες τις κοινωνίες και σε όλες τις κοινωνικές τάξεις, ανεξάρτητα από επίπεδο ανάπτυξης, το βαθμό πολιτικής σταθερότητας, τον πολιτισμό ή τη θρησκεία, και συναντάται τόσο στο δημόσιο όσο και τον ιδιωτικό χώρο. Πρόκειται για παγκόσμιο φαινόμενο, λέει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή, και ως εκ τούτου διαδεδομένο στις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θέλω να σταθώ στο ζήτημα των παιδιών, ξέρετε. Τα παιδιά, και δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό, είναι συνήθως οι πιο κοντινοί μάρτυρες και μερικές φορές τα θύματα της βίας στο σπίτι που υπάρχει βία. Μπορεί και τα ίδια να βιώνουν σωματική ή λεκτική βία. Κατά κανόνα, τα συγκεκριμένα παιδιά γίνονται εσωστρεφή
έχουν φοβίες, υποφέρουν από έλλειμμα επικοινωνίας και υστερούν στις σχολικές επιδόσεις, ενώ όχι σπάνια μεγαλώνοντας γίνονται τα ίδια κακοποιητές, γίνονται φορείς βίας. Φίλες και φίλοι, ακραία μορφή έμφυλης βίας αποτελεί η γυναικοκτονία. Πρόκειται για τη δολοφονία γυναικών και κοριτσιών εξαιτίας του φύλου τους, επειδή είναι γυναίκες. Προσέξτε, αυτό διαφοροποιεί την γυναικοκτονία από τις ανθρωποκτονίες. Αν μια γυναίκα δολοφονηθεί από έναν ληστή που μπήκε να της πάρει τα κοσμήματα, είναι ανθρωποκτονία. Η Κυριακή όμως είναι γυναικοκτονία. Έτσι λοιπόν διαπράτεται ή γίνεται ανεκτή, όπως λέει και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και από ιδιώτες και από δημόσιους φορείς. Το βασικό κίνητρο μιας γυναικοκτονίας είναι το φύλο του θύματος, αλλά συχνά και η άρνηση συμμόρφωσής του στα πατριαρχικά προτάγματα. Άρνηση που επιτάσσει την τιμωρία του με τον πιο ακραίο τρόπο. Με δύο λόγια, η γυναικοκτονία είναι θανάτωση γυναικών από άντρες, όχι όλους τους άντρες. Και αυτό πρέπει να το λέμε. Υπάρχουν δύο τύποι ανδρισμού, δύο τύποι αρενοπότητας. Η τοξική αρενοπότητα, σαν τον πιλότο, μιλάω για ανώτατη τάξη, ανώτερη τάξη, σαν το φωνιά της Κυριακής. Αλλά υπάρχει και η αρενοπότητα της φροντίδας. Και εύχομαι και ελπίζω οι άντρες που είναι σήμερα εδώ να ανήκουν σε αυτή τη δεύτερη κατηγορία. Πρέπει να σας πω ότι υπάρχουν περιπτώσεις που τη γυναικοκτονία τη διαπράττει μια γυναίκα, λειτουργώντας προς όφελος κάποιων αντρών της οικογένειας. Δεν μας έδωσε ο συμπέθερος την πρίκα, σκοτώνω εγώ την ύφη μου. Αφορά λοιπόν η γυναικοκτονία όλες τις μορφές και τα είδη σεξιστικής δολοφονίας, ανεξάρτητα από το αν προκαλούνται από μισογυνισμό, από σεξουαλική ευχαρίστηση ή από την αίσθηση της κυριαρχίας επί των γυναικών και άλλων θηλυκοτήτων. Η γυναικοκτονία περιλαμβάνει μεταξύ άλλων τη δολοφονία μιας γυναίκας ως αποτέλεσμα άσκησης βίας από τον σύντροφό της ή άλλο μέλος οικογένειας, τα βασανιστήρια και το μισογυνιστικό φόνο των γυναικών, όπως και μελών της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας επίσης. Ο Ζακ Κωστόπουλος ήταν μέλος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Η καημένη η Δήμητρα από τη Μυτιλήνη ήταν τρανς γυναίκα, μέλος της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Δολοφονήθηκαν και οι δύο με τον πιο αποτρόπαιο τρόπο. Υπάρχουν δολοφονίες γυναικών και κοριτσιών στο όνομα της λεγόμενης τιμής και άλλων φόνων που όπως σας είπα σχετίζονται, αλλά και δολοφονίες κοριτσιών και γυναικών στο πλαίσιο ένοπλων συγκρούσεων. Ο Ίσης 150.000 γυναίκες σκλάβες έχει, κυρίως κουρδικής καταγωγής. Στη δυτική βιβλιογραφία ο όρος γυναικοκτονία αποδίδεται ως femicide. Ενώ στη Λατινική Αμερική, που το πρόβλημα λαμβάνει τρομακτικές διαστάσεις, θα σας πω ότι μία γυναίκα στη Γουατεμάλα έχει 40 φορές περισσότερες πιθανότητες να δολοφονηθεί από μια γυναίκα της Ευρώπης, στην οποία Ευρώπη τα ποσοστά δεν είναι καθόλου μικρά, κρίνεται από τον τόπο μας. Εκεί χρησιμοποιούμε τον όρο φεμισίδιο ή και φεμινισίδιο. Πρόκειται δηλαδή για σεξιστικό, συνδέεται με το φύλο, τιμωρητικό έγκλημα, αλλά και για εργαλείο άσκησης πατριαρχικής επιβολής, και δεν πρέπει αυτό να το ξεχνάμε. Ο όρος femicide, ξέρετε, δεν είναι καινούριος καθόλου, και ας τον ακούμε εμείς τον τελευταίο καιρό. Ο όρος γυναικοκτονία.
Καταγράφηκε για πρώτη φορά στη νομική ορολογία το 1801 στην Αγγλία για να ορίσει τη δολοφονία μιας γυναίκας. Το 1848 δημοσιεύτηκε στο νομικό λεξικό Wharton και με το πέρασμα του χρόνου εγκαταλείφθηκε βέβαια, αφορούσε γυναίκα. Κατά συνέπεια δεν πρόκειται για νεολογισμό όπως κάποιες και κάποιοι ισχυρίζονται. Η τρέχουσα χρήση προέκυψε στο πλαίσιο των φεμινιστικών κινημάτων της δεκαετίας του 70 από φεμινίστριες νομικές, οι οποίες θέλησαν να φωτίσουν και ως προς το φύλο και πολιτικά το πλήθος των δολοφονιών με θύματα γυναίκες. Αρκετές και αρκετοί φίλες και φίλοι θεωρούν πως το φαινόμενο της γυναικοκτονίας εμφανίζεται κατεξοχήν στον αναπτυσσόμενο, στον τρίτο κόσμο και πως η πολιτισμένη Ευρώπη το έχει ξεπεράσει προπολού. Τα ευρήματα όμως συγκλίνουν στο ότι ανθίζει και στο ευρωπαϊκό έδαφος. Αν είχαμε PowerPoint presentation θα μπορούσα να σας δώσω όλα τα στοιχεία και τα τελευταία μέχρι τον Οκτώβρη του 2023. Ανθίζει λοιπόν και στο ευρωπαϊκό έδαφος και πως οι αριθμοί είναι τόσο αποκαλυπτικοί όσο και ανησυχητικοί, ενώ απέχουμε από την ολοκληρωμένη οριοθέτηση του προβλήματος. Αξίζει να σημειωθεί πως στην Ελλάδα ο όρος γυναικοκτονία δεν χρησιμοποιείται στο νομικό λόγο. 3 μέρες προχτές και υπό το βάρος της δολοφονίας της Κυριακής για μια ακόμα φορά το Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν δέχτηκε την ένταξη του όρου γυναικοκτονία στον ποινικό μας κώδικα. Το αφήνω στην κρίση σας. Ενώ στο δημόσιο λόγο καθιερώθηκε χάρη στις φεμινίστριες μόνο τα τελευταία 3-4 χρόνια, ενώ έχουμε τέτοιους όρους που χρησιμοποιούμε, τους ξέρετε όλες και όλοι: παιδοκτονία, αδελφοκτονία, πατροκτονία κλπ. Δεν θα ήταν κάτι καινούριο. Στην περίπτωση της γυναικοκτονίας χρησιμοποιούνται και σε ένα βαθμό εξακολουθούν να χρησιμοποιούνται από κάποια μέσα όροι περιγραφικοί και προφανώς αποκαλυπτικοί ή και λιγότερο ενοχλητικοί. Θύμα βίας στην οικογένεια, τη σκότωσε γιατί τη ζήλευε, εγκλήματα πάθους τιμής, οικογενειακή τραγωδία και πάει λέγοντας, αν και βέβαια φαίνεται ευκολότερος ο όρος ανθρωποκτονία που μπορεί να τα συμπεριλάβει αλλά και να τα συσκοτήσει όλα. Θεωρήθηκε δε και φαίνεται ότι από την αρμόδια πολιτεία εξακολουθεί να θεωρείται ως όρος καταχρηστικός, εφεύρημα αιμονικών γραφικών αριστερών φεμινιστριών. Ό,τι είμαι εγώ δηλαδή, ακριβώς αυτό είμαι εγώ. Νεολογισμός που ως τέτοιος αποκηρύσσονταν. Κατά την άποψή μας, ο όρος femicide ξεπερνάει τη σημασία του εγκλήματος και συμβολίζει την αντίσταση. Γι' αυτό είχε σημασία να μπει για διαπαιδαγωγητικούς λόγους στον ποινικό κώδικα στα πολλαπλά είδη της γυναικοκτονίας. Στην ουσία, πρόκειται για υποκίνηση σε πολιτιστική αλλαγή, για έναν κόσμο που δεν θα ανέχεται την έμφυλη ανισότητα και βία και δεν θα έχει χώρο για αυτού του είδους τα φαινόμενα. Και όπως μας είπε ο ΙΕ στην συνάντηση της Βιέννης το 2013, ο όρος τελικά αποτελεί μια πολιτική ατζέντα. Φίλες και φίλοι, πρόκειται για μια εξαιρετικά μακραίωνη και διαπολιτισμική συνήθεια που συχνά τέμνει τις διάφορες λαϊκές παραδόσεις. Εμείς στα Βαλκάνια τραγουδάμε συχνά τις εντυχισμένες γυναίκες των γεφυριών του Δούναβη, του Εφράτη και της Άρτας. Αλλά ποιος ή ποια από εσάς δεν τέλειωσε το δημοτικό χορεύοντας και τραγουδώντας το Μενούσι ή ποιος
και ποια από εσάς, κυρίως στην ηλικία μου και λίγο ίσως νεότεροι, δεν απολαύσατε τη Σοφία Βέμπο να λέει κι ας με βαράει, κι ας μου τα παίρνει, κι ας με σκοτώνει, μα τον λατρεύω, είναι το φως μου γιατί είναι ο άνθρωπός μου. Αυτή είναι η κουλτούρα που διαμορφώνεται και εκφράζεται και μέσω της τέχνης. Η πιο χαρακτηριστική περίπτωση είναι οπωσδήποτε οι αιώνες της ευρωπαϊκής εποχής της πυράς, στη διάρκεια της οποίας 15ος-17ος αιώνας σημειώθηκε πραγματική θηλυκή γενοκτονία. Εξαφανίστηκαν οι γυναίκες από την Ευρώπη, καθώς χιλιάδες γυναίκες κάηκαν με την κατηγορία της μάγισσας από την Ιερή Εξέταση και ευτυχώς η Ορθόδοξη Εκκλησία δεν βαρύνεται με τέτοια εγκλήματα. Γεγονός που πολύ σπάνια αναφέρεται και σας βεβαιώνω ότι λείπει από τη διδακτέα ιστορική ύλη. Πριν από αυτή τη μαζική εξόντωση των γυναικών, προϋπήρξε ο περίφημος κώδικας των Ορλεάνων, 13ος αιώνας, όπου έκαιγε στην πυρά η Ιερή Εξέταση τις λεσβείες γυναίκες, με μια φράση που έχει μείνει ιστορική. Την ανέδειξε η ιστορία των γυναικών. Φέμινα cum feminum, γυναίκα με γυναίκα. Αλλά τι γίνεται σήμερα, πού βρισκόμαστε σήμερα? Η πλέον διαδεδομένη μορφή γυναικοκτονίας είναι αυτή που διαπράτεται από άντρα με τον οποίο μια γυναίκα είχε ή διατηρεί στενές σχέσεις, εραστής, σύζυγος, πατέρας, άλλος συγγενής. Αντιπροσωπεύει τουλάχιστον το 35% όλων των δολοφονιών γυναικών παγκοσμίως. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες αποτελεί το 40 με 50% των δολοφονιών με θύματα γυναίκες. Επίσης, στην ίδια χώρα έχουμε 4 αυτού του είδους δολοφονίες καθημερινά. Ενώ η Ινδία αναφέρει 5.000 το χρόνο, στην πραγματικότητα ουκέστην αριθμός, δεν καταγράφονται. Συγκεκριμένη φόνη είναι συνήθως η κατάληξη μιας σειράς βίαιων συντροφικών σχέσεων και έντονης οικογενειακής βίας. Είναι ένα εκρεμές. Ξεκινάει από τον λόγο τον κακοποιητικό και φτάνει στη γυναικοκτονία. Συμπεριλαμβάνει την αιμομιξία, τη σεξουαλική παρενόχληση, το βιασμό και την κακοποίηση που κλιμακώνονται με την πάροδο του χρόνου μέσα σε μια σχέση και πιθανόν να οδηγήσουν σε γυναικοκτονία. Ένα από τα κύρια κίνητρα που υποκινούν τους άντρες να σκοτώσουν είναι οι προσπάθειες, όπως έδειξε και ο Φωνιάς της Κυριακής, για τον έλεγχο και την κατοχή ή κυριότητα των γυναικών. Οι πατεράδες μας προσπαθούσαν να μας ελέγχουν και εμάς και τις γυναίκες τους και τις αδερφές τους. Σύμφωνα με τη θεωρία του ιδιόκτητου θηλυκού που ενισχύει και αναπαράγει την πατριαρχία. Να επισημάνουμε επίσης τη σύνδεση των γυναικοκτονιών με το AIDS στην Αφρική και επίσης τη συνεχώς αυξανόμενη διαθεσιμότητα πυροβόλων όπλων, κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μία γυναίκα σε μια οικογένεια που διαθέτει πυροβόλα όπλα έχει 3 φορές περισσότερες πιθανότητες να δολοφονηθεί από μια που δεν έχει η οικογένειά της. Εμείς εδώ στην περιοχή μας έχουμε μια τέτοια εμπειρία. Σας θυμίζω τον φρουρό του πρώην Πρωθυπουργού, του Σιμίτη, ο οποίος με το υπηρεσιακό του όπλο σκότωσε την πεθερά του, τη γυναίκα του και την κόρη του πριν καμιά 10 χρόνια, ίσως και λιγότερο. Στο πλαίσιο των ανωτέρων υπάρχουν και περιπτώσεις γυναικοκτονιών όπου το φύλο εμπλέκεται με την κοινωνική τάξη και τη φυλή, αλλά και την ταυτότητα και έκφραση φύλου. Είναι χαρακτηριστικό πως έχουμε μεγάλο αριθμό δολοφονημένων εκδιδόμενων γυναικών ή γυναικών που εργάζονται σε μπαρ, αλλά και έγχρωμων γυναικών, δολοφονίες που στη μεγάλη τους πλειοψηφία
παραμένουν χωρίς διελεύκανση και φαίνεται να αφήνουν μάλλον αδιάφορες τις αρχές. Συμπληρώνεται ένας χρόνος από τη δολοφονία της τρανς κοπέλας από την Κούβα. Δεν ξέρουμε τι γίνεται. Είναι ενδεικτική η δήλωση του εκπροσώπου της Κυπριακής Αστυνομίας πως οι καταγγελίες για την εξαφάνιση των θυμάτων του κατά συρροή δολοφόνου αξιωματικού, το θυμάστε πριν 3-4 χρόνια, απλά αρχιοθετήθηκαν και ουδέποτε διερευνήθηκαν. Είμαι πρόεδρος της Επιστημονικής Επιτροπής ενός φορέα ισότητας στην Κύπρο και ήμουν μπροστά την ώρα που τον ρώταγαν οι δημοσιογράφοι. Έρχονται οι φίλες των κοριτσιών, 7 γυναίκες και ένα κοριτσάκι 7 χρονών, Φιλιππινέζες. Τι κάνατε όταν έρχονταν? Και απάντησε με μία λέξη, σας βεβαιώνω, το άκουσα με τα αυτιά μου. Αρχιοθέτηση. Πρόκειται για το φαινόμενο της κατά συρροή γυναικοκτονίας, η οποία ορίζεται ως η σεξουαλική σαδιστική δολοφονία γυναικών, από την οποία προήλθε και ο όρος σεξουαλική τρομοκρατία. Διαπράττεται από άντρες και για την επίτευξη σεξουαλικής εικονοποίησης και λόγω μισογυνισμού. Στην προκειμένη μάλιστα περίπτωση του αξιωματικού υπήρξε στενός σύνδεσμος σεξισμού και ρατσισμού, διαμεσολαβημένο και από την κοινωνική τάξη των γυναικών που δολοφονήθηκαν, οικιακές βοηθοί από τις Φιλιππίνες. Αλλά δεν πρέπει να μας διαφεύγει πως η συνάντηση του ρατσισμού με το σεξισμό δεν επιδρά μόνο στα θύματα, αλλά και στον τρόπο αντίδρασης της τοπικής κοινωνίας, της αστυνομίας και του συγκεκριμένου κάθε φορά νομικού συστήματος. Ξέρετε τι γράφανε οι εφημερίδες μόλις αποκαλύφθηκε ο Φωνιάς στην Κύπρο? Για μεν τον αξιωματικό ότι ήταν έξυπνος, αποτελεσματικός, εξαιρετικός αξιωματικός, για δε τα θύματα, ακούστε, εγγενώς υποτακτικές Φιλιππινέζες. Έπρεπε να είχαν υπακούσει στις ορέξεις του. Ταυτόχρονα βέβαια έχουμε πολλές δολοφονίες λεσβιών, ομοφοβική δολοφονία, λεσβιοφωνία ή τρανσφωνία. Αυτόν προηγείται κατά κανόνα ο περίφημος διορθωτικός βιασμός από τον μάτσο θήτη ιδιαίτερης αγριότητας που τις περισσότερες φορές οδηγεί στο θάνατο. Αιτία οι ξένες και εχθρικές προς την πατριαρχική κουλτούρα επιλογές σεξουαλικές των θυμάτων. Φίλες και φίλοι, τα νομικά συστήματα των περισσότερων χωρών αντιμετωπίζουν τους δράστες με επίοικη τρόπο, συνεπικουρούμενα από μέσα μαζικής ενημέρωσης. Η Ελλάδα ευτυχώς τα τελευταία χρόνια έχει αυστηρές ποινές. Δεν τις εφαρμόζει. Αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ωστόσο η χώρα μας διαθέτει μακρά αντίστοιχη εμπειρία. Φαίνεται μάλιστα πως ανεξάρτητα πολιτιστικών και λοιπών παραδόσεων παραμένει ισχυρή και οικουμενική υπεποίθηση πως οι γυναίκες είναι τελικά υπεύθυνες για τις αποφάσεις και τις ενέργειες των ανδρών. Με φρίκι ακούσαμε προχθές ανώτατο αξιωματικό που του είχε ανατεθεί η περιφρούρηση του εγκλήματος στο διαδίκτυο να λέει ότι τον προκάλεσε η Κυριακή γιατί ανέβαζε φωτογραφίες στο διαδίκτυο που την έδειχνε ευτυχισμένη με τον καινούριο της σύντροφο. Το είπε ανώτατος Έλληνας αξιωματικός, στρατηγός αστυνομίας, και είναι προς τιμήν του Περιφερειάρχη Αττικής που τον διέγραψε μονοκοντιλιά. Έτσι εμφανίζονται σαν αιτιολόγηση των εγκλημάτων πως οι δράστες οδηγούνται στο φόνο από την άκαρδη γυναίκα που γκρέμισε τον έρωτά τους, της προκλητικής συμπεριφοράς και ένδυσης κλπ. Αιτιολόγηση που γίνεται πολλές φορές αποδεκτή και μειώνει εντυπωσιακά την ποινή. Κατά συνέπεια, ένα νομικό σύστημα συντελεί με τον τρόπο του στη διαιώνιση των δομών που επιτρέπουν τη γυναικοκτονία.
Και αυτό συνέβη προχτές στην Ελληνική Βουλή. Αρνείται ή δεν είναι σε θέση να επικεντρωθεί στο μισογυνισμό των εγκλημάτων. Μεταφέρει την ενοχή στα θύματα. Αποδέχεται το διπλό πρότυπο ηθικής. Άλλη ηθική για τους άντρες, άλλα μπορούν και πρέπει να κάνουν οι άντρες, άλλα οι γυναίκες. Και τελικά αποδεικνύει και επιβεβαιώνει την αποτυχία του κράτους να προστατέψει το μισό του πληθυσμό. Ωστόσο, για να ολοκληρώνω, τα τελευταία χρόνια και υπό την πίεση τεράστιου καταγραμμένου πλέον παγκόσμιου αριθμού γυναικοκτονιών μας τις δίνει κάθε χρόνο τον Οκτώβριο ο Οργανισμός Ηνωμένων Εθνών. Τον προηγούμενο Οκτώβριο μας είπε ότι καταγράφηκαν παγκόσμια 89.000 γυναικοκτονίες σε όλο τον κόσμο, αλλά πρόκειται για το 8 με 11% των πραγματικών γυναικοκτονιών. Αν έχουμε 900.000 γυναικοκτονίες κάθε χρόνο, τότε έχουμε έγκλημα κατά της ανθρωπότητας και πρέπει να το καταλάβουμε. Αν έχουμε 1 εκατομμύριο νεκρές γυναίκες κάθε χρόνο, εδώ και 10-12 χρόνια, τα θύματα έχουν ξεπεράσει τα θύματα του ολοκαυτώματος. Και ενώ μιλάμε για τα θύματα του ολοκαυτώματος και πρώτοι εγώ βεβαίως, δεν αναφερόμαστε καθόλου σε αυτή την παράλληλη και τραγική ιστορία που συνεχίζεται. Έτσι αναπτύσσεται ένας διεθνής διάλογος, πραγματοποιείται σωρία κινητοποιήσεων, κυρίως φεμινιστικών και γυναικείων οργανώσεων, όπως κάνουν οι γυναίκες κατοχής, για την αντιμετώπιση και αντιστροφή του φαινομένου. Φυσικά πρωτοστατούν τα κινήματα της Λατινικής Αμερικής, λόγω του μεγέθους για το οποίο αναφέρθηκα. Τι συμβαίνει, κυρίως από άποψη επιστημονική που είναι και ο τομέας μου, παρατηρείται σοβαρό έλλειμμα δεδομένων, ερευνητικών μεθοδολογιών και εργαλείων, άρα και εκτεταμένων έγκυρων ερευνών. Παράλληλα με έλλειμμα άμεσης ή έμεσης αναγνώρισης και αποδοχής των φόνων ως εγκλημάτων κατά της ανθρωπότητας, λόγω του μεγέθους των συγκεκριμένων δολοφονιών, ως εγκλημάτων μίσους με σεξιστικά κίνητρα. Το κοινωνικό πολιτιστικό πλαίσιο εντός του οποίου διαπράττονται οι γυναικοκτονίες, τα χαρακτηριστικά των δραστών και κυρίως η σχέση θύματος-θήτη είναι που διαφοροποιούν τις γυναικοκτονίες από τις υπόλοιπες ανθρωποκτονίες. Ταυτόχρονα είναι ορατό και το έλλειμμα σχετικής ευρείας ευαισθητοποίησης κοινωνίας. Δεν αντιδρούμε. Πώς αντιδράσαμε όταν λιτζαρίστηκε ο Ζακ Κωστόπουλος? Πώς? Το έλλειμμα κρατικών λειτουργών, του αστυνομικού τμήματος Αγίων Αναργύρων, ικανόν να διερευνούν και να παρεμβαίνουν στην αναχέτηση της βίας σε όλες τις εκφάνσεις. Ενώ διάχυτη είναι η πεποίθηση της ατιμωρησίας που απολαμβάνουν εξοδοτημένα κρατικά όργανα, τα οποία ολιγορούν παρά την ύπαρξη στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, τουλάχιστον και στην Ελλάδα, σχετικού θεσμικού πλαισίου που την προβλέπει, Σύμβαση Κωνσταντινούπολης. Αλλά τι έγινε με την εισαγγελέα Κερκύρας? Πήγε η Αγγελική και της είπε πριν 3 χρόνια, ο πατέρας μου απειλεί να με σκοτώσει. Εκείνη της είπε, ο πατέρας σε αγαπάει παιδάκι μου, πήγαινε σπίτι, έτσι τα λέει. Σε 2 μέρες ο πατέρας τη σκότωσε. Αλλά κανείς, ενώ υπήρχε νόμος από το 2018 η Σύμβαση Κωνσταντινούπολης, δεν κινήθηκε για να διώξει, όπως προβλέπει ο νόμος, το όργανο που ολιγόρησε. Κλείνοντας, θα ήθελα να επισημάνω πως έτσι ή αλλιώς έχει ξεκινήσει μια προσπάθεια αντιμετώπισης του φαινομένου, που ήδη άρχισε να αποτυπώνεται και σε νομικά πλαίσια ως γυναικοκτονία. Στο Μεξικό, στην Κύπρο, προχτές στην Ιταλία, εμείς χαμπάρι. Και επίσης ότι μια σειρά από επιστημονικοί φορείς δραστηριοποιούνται σχετικά,
όπως είναι η Σχολή Δημόσιας Υγείας του Λονδίνου, αλλά και η τρέχουσα προσπάθεια του Πανεπιστημίου Αιγαίου υπό την επιστημονική μου ευθύνη για τη διαμόρφωση κλίμακας αξιολόγησης κινδύνου και ανάλογων πρωτοκόλων. Στη χώρα μας δυστυχώς η κατάσταση δεν βελτιώνεται όπως τα θέλαμε. Λείπει ένα εθνικό σχέδιο δράσης που θα κατονομάσει το έγκλημα, θα το εντάξει στον ποινικό κώδικα, που θα επιμορφώσει και θα ευαισθητοποιήσει κοινωνικούς λειτουργούς του δημοσίου, είτε είναι αστυνομικοί, είτε είναι λιμενικοί, να δείτε πώς φέρονται στις προσφύγησες, είτε είναι δικαστές και δικάστριες. Δεν δίνουμε ένα, πώς είπε, είχαν ένα εγχειρίδιο, λέει, όλοι οι αστυνομικοί πήραν από ένα. Λοιπόν, να υπάρχει μέριμνα για δομές υποδοχής και συμβουλευτικής. Δεν φτάνουν αμαλία ούτε τα συμβουλευτικά κέντρα, ούτε τα τμήματα που έχουν τέτοιους, αλλά είναι τελείως απολυστελεχωμένα. 5 εκατομμύρια κατοίκους η Αττική και έχει 2. Να υπάρχει μέριμνα για τις οικογένειες των θυμάτων. Εγώ παρακολουθώ και κάνω υποστηρικτική στην οικογένεια της Ελένης στο Παλούδι, της φοιτήτριάς μου, το Πανεπιστήμιο. Είναι 2 ηρωικοί άνθρωποι που είναι μπροστά και δίνουν τον αγώνα τους. Η Κούλα και ο Γιάννης στο Παλούδις. Να υπάρξει πρόνοια για τα θύματα των παιδιών αυτών των γυναικών. Να υπάρξουν αποζημιώσεις. Και βέβαια η ένταξη της οπτικής του φύλου σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης. Δεν μπορεί να βγαίνει το Ινστιτούτο Εκπαιδευτικής Πολιτικής πέρσι με τα νέα αναλυτικά προγράμματα και να μην υπάρχει πουθενά σε κανένα βιβλίο από την 3η Λυκείου μέχρι τον Νηπιαγωγείο η λέξη ισότητα, η λέξη βία, τίποτα. Δεν υπάρχει πουθενά και οι υπηρεσίες ισότητας των πανεπιστημίων διαμαρτυρήθηκαν πολύ έντονα. Άρα θέλουμε ένα τρίπτυχο. Έρευνα, πρόληψη, παρέμβαση. Θα πω, Πάτερ, το παράπονό μου, 7 μέρες έχει δολοφονημένη η Κυριακή και δεν άκουσα ούτε μία λέξη από την Εκκλησία. Πιθανόν να μην το πήρα είδηση και εύχομαι, διαψεύστε με, αλλά είναι αβάσταχτο, ξέρετε. Τώρα, άρα, και κλείνω με αυτό και ευχαριστώ θερμά, εκδηλώσεις σαν τη σημερινή είναι πολύτιμες. Ευχαριστούμε, Αμαλία, ευχαριστούμε. Είδατε 2 γκασκέισες στην εκδήλωση, μια χαρά εκδήλωση. Ευχαριστούμε, Καλλιρόη, ευχαριστώ τις φίλες από τις άλλες κοινότητες του Δήμου μας. Θα μου επιτρέψετε να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τη φοβερή πρόεδρο των γυναικών Σταμνά που έχουμε κάνει μαζί καταπληκτική εκδήλωση για τις αγρότησες. Είναι εδώ σήμερα. Είμαι πολύ ευτυχής και εύχομαι την επόμενη φορά να μιλήσουμε για τις γυναίκες δημιουργούς και όχι για τις γυναίκες θύματα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε θερμά, κύριε Αγκασούκα. Η προστασία της γυναικείας ζωής και η προάσπιση της ισότητας των φύλων αποτελούν θεμελιώδεις αρχές ενός πολιτισμένου κόσμου. Η αντιμετώπιση της γυναικοκτονίας δεν είναι απλώς γυναικείο ζήτημα, είναι ευθύνη και υποχρέωση όλων μας. Ο κύριος Δημητρακόπουλος Θωμάς, που είναι καθηγητής μουσικής από το Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών, έχει να τραγουδήσει κάτι σχετικό με το σημερινό θέμα. Να τρέμει το κράτος, να κλείνουν οι δρόμοι, να τρέμει όποιος το χέρι σηκώνει, μας παίρνουν με βία την ξενασιά, μας φύτευσαν φόβο, μα φύτρωσαν φτερά. Σε κάθε λεπτό, σχεδόν κάθε μέρα, θρήνουμε μια κόρη, αδελφή και μητέρα. Μα μέσα σε μια νύχτα μας εξαφανίζουν, συνένοχος είναι πιο σοπά, μας αφανίζουν.
για εκείνες τις νύχτες που γύριζα μόνη στη θέα μιας μορφής, στο αίμα παγώνει, για όλα τα χέρια που σφίγγουν κλειδιά. Γινόμαστε όλες μαζί μια γροθιά, δικαίωμα δεν έχει στο σώμα μου επάνω. Δε σου πέφτει λόγος τι κάπου και που πά. Είναι ανάγκη ο πόνος και η βία, όλες απαντάμε αν αγγίξεις μία. Δικαίωμα δεν έχει στο σώμα μου πάνω, δε σου πέφτει λόγος που πάω και τι κάνω. Δεν είναι ανάγκη ο πόνος και η βία, όλες απαντάμε αν αγγίξεις μία. Να είστε καλά. Και τώρα θα σας πω ένα δικό μου τραγούδι για τον πατέρα, τον αδελφό και την αδικοχαμένη γυναίκα. Σ' ένα δυο σπίτι εγώ κοιμήμαι, ό,τι απέμεινε εδώ και μήνες. Χίλιες εικόνες, μα χρώμα όλα, πήρες μαζί σου ψυχή και ένα σώμα. Άδεια η καρδιά μου και μια μουσική, σαν να σε πάντα ακόμα εκεί. Πώς θα γυρίσεις, φωνάζουνε όλα, το μόνο που ακούω εκείνα τα λόγια του τέλους, τα λόγια της θλίψης και μια σιωπή πως δεν θα γυρίσει. Πώς να παλέψω τώρα, πώς, μόνη καρδιά, μόνη ψυχή, όλα τα πήρες καρδιά μου εσύ. Πώς να τη ζήσω τόσες στιγμές, μείνα για πάντα πληγές ανοιχτές. Άδεια η καρδιά μου και μια μουσική, σαν να σε πάντα ακόμα εκεί. Πώς θα γυρίσεις, φωνάζουνε όλα, το μόνο που ακούω εκείνα τα λόγια του τέλους, τα λόγια της θλίψης και μια σιωπή πως δεν θα γυρίσει. Να είστε καλά. Σας ευχαριστούμε θερμά, κυρία Δημητρακόπουλε. Ο Θωμάς Δημητρακόπουλος γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα. Εκεί τέλειωσε τις σπουδές του στη μουσική. Είναι απόφοιτος του Εθνικού Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών. Ασχολείται ενεργά με τη μουσική, παίρνοντας μέρος σε συναυλίες, σε μουσικές σκηνές της Αθήνας και της επαρχίας. Ευχαριστούμε θερμά και τους άλλους δύο καθηγητές μουσικής που είναι εδώ σήμερα. Ήταν να γίνει διαφορετικά η σημερινή εκδήλωση, αλλά λόγω της στιγερής δολοφονίας δεν παίρνει έτσι χαρούμενο χαρακτήρα. Τους καθηγητές μουσικής Πανεπιστημίου Ιωαννίνων, κύριο Παναγιώτη Ζαχαράκη και κύριο Αριστίδη Χατζάρα, που πλαισιώνουν τη σημερινή μας εκδήλωση. Κάθε γυναικοκτονία είναι μια μαχαιριά στην καρδιά της κοινωνίας. Ας ενώσουμε τις δυνάμεις μας, ας υψώσουμε το ανάστημά μας, ας διεκδικήσουμε ένα μέλλον χωρίς γυναικοκτονίες. Γιατί η ζωή κάθε γυναίκας είναι πολύτιμη. Γιατί η σιωπή δεν είναι ποτέ η λύση. Γιατί η ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο ανθίζει μέσα από την οργή και τη διεκδίκηση. Ο λόγος στις γυναίκες. Στις γυναίκες που σήμερα είναι εδώ, στις γυναίκες που μας υποστήριξαν να γίνει αυτή εδώ η εκδήλωση. Θα ήθελα να καλέσω το Σύλλογο Γυναικών Σταμνάς, η Αγία Αγάθη, την κυρία Κορδώση Γεωργία. Γεια σας, από το Σύλλογο Γυναικών Σταμνάς, η Αγία Αγάθη. Μπορώ να πω, είμαι περήφανη σήμερα για αυτή την πάρα πολύ ωραία εκδήλωση. Τέτοιες εκδηλώσεις πρέπει όλοι να τις υποστηρίζουμε και κάπως να τις βοηθάμε. Σήμερα είναι πάρα πολύ πετυχημένη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα κορίτσια, συγχαρητήρια εδώ με το Σύλλογο. Θα κάνουμε λίγο μετά αυτό. Χίλια μπράβο. Σας ευχαριστώ πολύ.
Ο Σύλλογος Γυναικών Καλυβίων η Δήμητρα, η κυρία Ζαμπατιώτη Μαρία. Καλημέρα σας. Χαιρετίζουμε κυρίες και κύριοι από το Σύλλογο Γυναικών Καλυβίων Δήμητρα. Συγχαρητήρια σε όλους τους συντονιστές για την ωραία εκδήλωση σήμερα για τη γυναίκα. Και στην παλιά εποχή και στη σημερινή, ο κάθε σύλλογος είναι ο καθρέφτης της τοπικής κοινωνίας, όπου εκεί μέσα ασχολούνται με τα ήθη, τα έθιμα, τα πολιτιστικά, θρησκευτικά. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Πάντα τέτοια. Ο Σύλλογος Γυναικών Αστακού, η κυρία Ζούλα Γιάννα. Σύλλογος Γυναικών Αστακού, σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση, κυρία Χαρίτου, και την πρόεδρο του Συλλόγου Γυναικών Κατοχής. Συγχαρητήρια για την πολύ ωραία εκδήλωση. Σας ευχαριστούμε πολύ και χρόνια πολλά σε όλες τις γυναίκες. Και εμείς σας ευχαριστούμε. Αρκετή ομάδα του Αστακού σήμερα εδώ. Πολιτιστικός και αθλητικός όμιλος Ινιάδες, η κυρία Πινελόπη Κατοχιανού, να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Καλημέρα σε όλους και όλες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση του υπέροχου Συλλόγου Κατοχής Γυναικών Αλθέα, της Προέδρους του και όλου του Συμβουλίου. Εύχομαι σε όλες τις γυναίκες να έχουν υγεία, δύναμη και πάνω απ' όλα να είναι μανάδες πάνω απ' όλα και άνθρωποι για όλους και να σέβονται όλους, όλες και να μην ξανασυμβεί καμία γυναικοκτονία και να τη σέβονται σε καμία γυναίκα σε όλο τον κόσμο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια σε όλες. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πεντάλοφος Ελπίδα Λιμπερίου. Ο Πολιτιστικός Σύλλογος Πενταλόφου σας ευχαριστεί πάρα πολύ σήμερα για αυτή την πρόσκληση και θέλω να πω ότι όταν όλες οι γυναίκες είναι ενωμένες και γενικότερα όταν γίνονται τέτοιες δράσεις, εμείς είμαστε παρόν και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά όλοι. Αχελός Ραν, ο κύριος Σύριος Κωνσταντίνος. Χορευτικό τμήμα Κατοχής Αχελός, την κυρία Καλόκληρου Ελένη, μαζί με Πολιτιστικό Σύλλογος Μορφωτικός Ετωλικού. Καλημέρα και από μένα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά την κυρία Βούλγαρη Αμαλία για την πρόσκληση που μας έκανε. Συγχαρητήρια σε όλους όσους συντέλεσαν στη σημερινή εκδήλωση, Περιφέρεια, Δήμος Μεσολογγίου και στο Σύλλογο Γυναικών Αλθέα. Μια εκδήλωση που αφορά όλες τις γυναίκες, μια εκδήλωση κατά της βίας των γυναικών που πρέπει όλοι να στηρίζουμε. Ευχαριστώ πολύ. Πάρτε λόγο. Θα αναφέρουμε και κάποιους παραγωγούς που ήρθανε με κάποια προϊόντα. Αστακιώτικη λεμονάδα, κύριος Κώστας Λίχνος. Καλησπέρα σε όλους. Να πω ότι είμαστε μια οικοτεχνία στον Αστακό Λεμονοφάρμα. Μετά όλα αυτά τα συνταρακτικά βέβαια που γίνονται τώρα τελευταία δεν έχει αξία και μεγάλη να πω τι κάνουμε, γιατί η μέρα είναι λίγο δυσάρεστη. Λοιπόν, να πω ότι κυρίαρχο προϊόν μας είναι η λεμονάδα, η αστακιώτικη λεμονάδα, οπότε μπορείτε να την απολαύσετε εκεί, η αστακιώτικη είναι αλλιώτικη. Ευχαριστώ. Και εμείς σας ευχαριστούμε που παράγετε για μας. Βιολογικά προϊόντα Βέργας, Ξενάκη Άννα. Καλημέρα σας και σας ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Θα θέλαμε να δηλώσουμε τα θερμά μας συγχαρητήρια στους διοργανωτές αυτής της υπέροχης εκδήλωσης με πραγματικά ένα άκρως επίκαιρο και σημαντικό θέμα. Ευχόμαστε μέσα από την καρδιά μας να συνεχίζετε με έμπνευση και αγάπη, να δημιουργείτε τόσο όμορφες εκδηλώσεις και ταυτόχρονα που καταφέρνετε και να δεικνύετε τις ομορφιές του τόπου μας και την πλούσια τοπική αγροδιατροφή μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Η κυρία Ξενάκη ήρθε από τη βόρεια πλευρά του Αχελό, από πάνω ψηλά. Παραδοσιακά προϊόντα Γιάννα Διαμάντη. Καταρχήν σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους που παραβρεθήκατε σήμερα εδώ να μας τιμήσετε με την παρουσία σας. Ο Σύλλογος Αλθέα κάνει τα πρώτα βήματά του με τους παραγωγούς και αυτό είναι κάτι πολύ καλό για τον τόπο μας, για την ανάδειξή μας. Εγώ με τα τοπικά προϊόντα τραχανά, γλυκά του κουταλιού, πετιμέζι, θα ήθελα να περάσετε από τον πάγκο να δοκιμάσετε. Ευχαριστούμε πολύ. Παραδοσιακές φορεσιές, Πλακίδας Νίκος.
Ένα μεγάλο μπράβο και από μένα στην περιφέρεια, στο Δήμο Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, στο τοπικό σύλλογο και σε όσους συντέλεσαν σε αυτή την όμορφη εκδήλωση. Πάντα τέτοια εύχομαι. Ευχαριστώ. Χειροποίητα εργόχειρα, Τσιγαρίδα Δήμητρα. Υπάρχουν φυσικά και κάποιοι παραγωγοί οι οποίοι δεν έχουν μπορέσει να είναι οι ίδιοι, αλλά μας έχουν φέρει τα προϊόντα τους. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, την κυρία Βάση Αγκασούκα, και έχω έρθει από την Κέρκυρα για να παραβρεθώ στην εκδήλωση. Παραδοσιακά προϊόντα Κάπα Σπυριδούλα. Την καλησπέρα μου και από μένα. Θέλω να σας συγχαρώ όλους για αυτή την υπέροχη εκδήλωση. Χαίρομαι πάρα πολύ για τον τόπο μου, γιατί βλέπω ότι προοδεύει, και αυτό που θέλω να τονίσω σαν μήνυμα για τη σημερινή ημέρα είναι ότι χρειάζεται πάντα να θυμόμαστε ότι για κάτι πάρα πολύ όμορφο όπως αυτό σήμερα πρέπει να βάζει ο κάθε ένας από ένα μικρό λιθαράκι. Τόσο απλά, τόσο ωραία. Εύχομαι να περάσει ωραία η περίοδος της νηστείας, να έχουμε καλό Πάσχα, και από μένα σας εύχομαι τα καλύτερα και συγχαρητήρια για όλο αυτό σήμερα. Ευχαριστώ πολύ. Μέλη κατοχής, Βαλασωτήρη Καλλιόπη. Καλησπέρα και από μένα. Ήρθα με τα μέλια, όπως πηγαίνω και στον Αστακό με κάλεγε κάθε χρόνο σύλλογος. Είχα την τιμή να δεχτώ και εγώ την πρόσκλησή σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και είναι πολύ ωραίο αυτό που γίνεται για το χωριό μας, να δίνουμε τέτοιες ιδέες. Ευχαριστώ. Θα θέλαμε ένα χαιρετισμό από τον πρόεδρο της κατοχής, τον κύριο Γιώργο Πλαστήρα. Καλησπέρα σε όλους. Συγχαρητήρια για αυτή την εκδήλωση. Ευχαριστούμε την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, την κυρία Βούλγαρη, το Δήμο Ιεράς Πόλης Μεσολογγίου, την κυρία Εύη Διαμαντοπούλου και όσους βοήθησαν για την εκδήλωση. Συγχαρητήρια. Θα ήθελα από το Αχελός Ραν να έρθει ο κύριος Σύρος, ο Κωνσταντίνος. Καλημέρα σε όλους. Μία μικρή διόρθωση. Είμαστε η Νιάδες Running Team και διοργανώνουμε το Αχελός Run. Θεωρώ ότι τέτοιες εκδηλώσεις είναι πολύ σημαντικές να δίνονται. Ο Σύλλογος Γυναικών Κατοχής έχει δείξει ότι με μια πολύ μικρή που έγινε πρόσφατα έχει κάνει πολύ σημαντικά πράγματα. Θεωρώ ότι η στήριξη από την Περιφέρεια αλλά και από τον Δήμο είναι πολύ σημαντική και έτσι πρέπει να συνεχίσει. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη συνεργασία. Έχουμε συνεργαστεί και άλλες φορές στη διάρκεια του Αχελός Run. Θεωρώ ότι πρέπει να το συνεχίσουμε. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Καλή δύναμη και χρειάζεστε τη δύναμη για το θέμα το οποίο αναπτύξατε, που ήταν πάρα πολύ σημαντικό, να φέρετε κοντά σας περισσότερες γυναίκες και να στηριχτείτε από όλο το χωριό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σύλλογος Γυναικών Γαλατά Ναυπακτίας. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο Γυναικών Κατοχής Νεοχωρίου και όλες τις γυναίκες που παραβρέθηκαν εδώ. Συγχαρητήρια Αμαλία μου για όλα. Να είστε καλά και ευχαριστούμε πολύ για την πρόσκληση. Και κάτι ακόμα, δεν ξέρω, Πάτερ Αναστάσιε, θέλετε να μας πείτε εσείς δύο κουβέντες? Εμείς από τη μεριά μας ακούσαμε, ευχαριστούμε για την πρόσκληση όλους και όλες που τόσο ευαίσθητα θέματα θίγεται. Όμως να ξέρουμε όλοι ότι η Εκκλησία είναι κοντά στον καθένα και στην καθεμιά από εμάς, αρκεί να ζητήσει τη βοήθεια αυτής. Μέσω των ιερέων, μέσω των κληρικών, μέσω της προσευχής, που δεν υπάρχει μεγαλύτερο όπλο, αγαπητοί μου και αγαπητές μου. Αύριο θα γιορτάζουμε μια πολύ μεγάλη μέρα, Κυριακή της Σταυροπροσκυνήσεως, να έρθουμε να πάρουμε δύναμη και ευλογία από το Σταυρό του Κυρίου μας. Γιατί να ξέρετε, ο καθένας και η καθεμιά σηκώνει το Σταυρό του. Και αυτός πραγματικά είναι ένας ασήκωτος και σταυρός, μία δολοφονία, μία γυναικοκτονία
που στις μέρες μας είναι και γίνεται σε υπερβολικό βαθμό. Γίνεται γιατί έχουμε απομακρυνθεί από το Θεό. Να βάλουμε, σας παρακαλώ, περισσότερο το Θεό στη ζωή μας και τότε πραγματικά θα έχουμε περισσότερο ευτυχισμένες στιγμές. Σας ευχαριστώ όλους και όλες. Τέλος, από μεριά μας, από το Σύλλογο Γυναικών Κατοχής Αλθέα, θέλω να πούμε λίγο πιο προσωπικά ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί ευχαριστήσαμε τους περισσότερους, στην κυρία Παρθενία Χαρίτου. Εγώ σας ευχαριστώ. Για όλη τη δουλειά που έκανε. Εγώ σας ευχαριστώ. Για που βοήθησε στο να γίνει αυτή η εκδήλωση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε η εκδήλωσή μας, μοιραστείτε φωτογραφίες και στιγμές στα social media και γράψτε ένα καλό λόγο για μας, όπως θα κάνουμε και εμείς για όλους εσάς. Δεν τελειώσαμε όμως. Ακολουθούν κεράσματα και γνωριμία με τα τοπικά μας προϊόντα και τους ανθρώπους τους. Τα καλούδια που μας έφεραν σήμερα και τα προσφέρουν δωρεάν σε όλους τους παρευρισκόμενους θεατές. Σας ευχαριστούμε ξανά όλους εσάς και τον καθένα, καθεμία ξεχωριστά για τη σημερινή του παρουσία.